Πάμε να κάνουμε ένα τεστ για να περάσουμε τα σήματα για το 2025. Πάμε να κάνουμε μία πρόβα. Πατάω αυτοκίνητα στην εφαρμογή. Στην ερώτηση πρώτη. Σε κανονική κυκλοφορία, όταν οι λωρίδες οριοθετούνται από διακεκομένες γραμμές. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Οδηγείται μέσα στα όρια της λωρίδας και κατά του δυνατόν στο μέσον της. Αυτό είναι το σωστό. Ούτε αριστερά, ούτε δεξιά. Οπότε τσεκάρω, πατάω επιβεβαίωση και προχωράω στην επόμενη. Ερώτηση 2. Η στάση σε αυτό το μέρος είναι επικίνδυνη, πρέπει να απαντήσουμε. Το 3 είναι το σωστό. Ούτε το 2, ούτε το 1. Το 3 είναι το σωστό, είναι επικίνδυνη. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 3. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Είναι το 3 το σωστό, επικίνδυνη, δεξιά, στροφή. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 4. Πώς οδηγείτε εάν συναντήσετε την πινακίδα αυτή? Και είναι το 2 το σωστό, που λέει με πολύ χαμηλή ταχύτητα που δεν πρέπει να υπερβαίνει τα 20 χιλιόμετρα. Το τσεκάρω, ανάβει επιβεβαίωση, πατάω και προχωράει αυτόματα στην επόμενη. Εκεί όταν δίνετε τα τεστ είναι με οθόνη αφής. Με το δάχτυλο δηλαδή πατάτε πάνω στην οθόνη. Ερώτηση 5. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Απαγόρευση, αλλά τι απαγορεύεται? Και πιο συγκεκριμένα το 3. Απαγορεύεται η είσοδος σε μηχανοκίνητο όχημα το οποίο σύρει ρημουλκούμενο πλην ημιρημουλκούμενο ή ρημουλκούμενο ενός άξονα. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 6. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Το 3 το σωστό, που λέει υποχρεωτική διέλευση είτε από τα δεξιά είτε από την αριστερή πλευρά της νησίδας ή του εμποδίου. Ερώτηση 7. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Απαγορεύεται το πρώτο, γιατί το στρογγυλό κόκκινο σημαίνει απαγόρευση, απαγορεύεται η είσοδος σε ζωήλατα οχήματα. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 8. Πώς συμπεριφέρεστε βλέποντας αυτό το σήμα? Φρενάρετε και κατεβάζετε ταχύτητα το 2, επειδή είναι κατηφόρα. Ερώτηση 9. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Το 2 συνιστόμενη ταχύτητα 60 χιλιόμετρα. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 10. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Το 3 θέση για κατασκηνώσεις. Το τσεκάρω. Σταθμεύετε το αυτοκίνητό σας σε περιοχές που συναντάτε αυτή την πινακίδα? Το 2 είναι το σωστό. Όχι, εκτός αν υπάρχει ειδική σήμανση που επιτρέπει τη στάθμευση. Ερώτηση 12. Σε αυτή την περίπτωση έχετε το δικαίωμα να προσπεράσετε? Ναι. Γιατί έχει τις διακεκομένες γραμμές από την πλευρά τη δικιά μου, αυτό σημαίνει ότι επιτρέπεται να προσπεράσω εγώ και όχι η απέναντι. Ερώτηση 13. Ποιο όχημα πρέπει να εγκαταλείψει τελευταίο τη διασταύρωση? Το 3 είναι, γιατί έχει παραχώρηση προτεραιότητας, ενώ το 2 και το 1 κινείται σε οδό προτεραιότητας. Άρα βάζουμε το 3. Ερώτηση 14. Ποιο όχημα επιτρέπεται να περάσει τη διασταύρωση? Εφόσον ο τροχονόμος έχει τέρμα ψηλά το χέρι, κανένας είναι το σωστό. Το 1. Ερώτηση 15. Σε μια κυκλική διασταύρωση, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Θα σας το πω λίγο παπαγαλία να το θυμάστε. Αν έχει την απάντηση και που ξεκινάει συγκλίνεται, είναι αυτό. Ή αλλιώς μένω δεξιά. Τώρα τι είχαμε? Στο συγκλίνεται. Και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση 16. Σε κατοικημένη περιοχή με φωτισμό τη νύχτα πρέπει να οδηγείτε με αναμένα τα φώτα πορείας, διασταυρώσεως ή θέσεως μόνο? Διασταυρώσεως. Τι υποχρέωση, ερώτηση 17. Τι υποχρέωση έχετε στις υποδείξεις τροχονόμων? Πρέπει να τις ακολουθείτε όταν συμφωνούν με τη σήμανση, πρέπει να τις ακολουθείτε σε κάθε περίπτωση. Το 2 είναι το σωστό, πρέπει να τις ακολουθείτε σε κάθε περίπτωση. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 18. Όταν σταθμεύετε το επιβατηγό αυτοκίνητό σας τη νύχτα σε δρόμο που δεν φωτίζεται αρκετά, ποια φώτα πρέπει να αφήσετε αναμένα?
Το 2 είναι το σωστό που τα περιλαμβάνει όλα, τα εμπρός και πίσω φώτα θέσεως ή το φως σταθμεύσεως που βρίσκεται προς το μέρος της κυκλοφορίας. Ερώτηση 19. Κάθε φορά που η ταχύτητα διπλασιάζεται, η φυγόκεντρη δύναμη πολλαπλασιάζεται επί 4. Είναι το σωστό. Ερώτηση 20. Τι εννοούμε όταν λέμε ότι ο οδηγός πρέπει να είναι κύριος της ταχύτητας του οχήματός του, να μπορεί και να αυξάνει και να μειώνει την ταχύτητα του οχήματός του κατά βούληση, να κινεί το όχημά του με μικρή ταχύτητα, να ρυθμίζει την ταχύτητα του οχήματός του ανάλογα με τις υπάρχουσες συνθήκες. Αυτό είναι το σωστό. Το 3. Ανάλογα τις συνθήκες που επικρατούν. Ερώτηση 21. Ο χρόνος αντιδράσεως ποικίλει ανάλογα με την ηλικία, τις συνθήκες εξωτερικές, την κατάσταση του οχήματός σας, τις εξωτερικές συνθήκες και την ηλικία και την κατάσταση του οχήματος. Την ηλικία σας. Θα μπορούσε να είναι και εξωτερικές συνθήκες, τις εξωτερικές συνθήκες. Ερώτηση 22. Πώς πρέπει να συμπεριφέρεστε όταν μία σύγκρουση με άγρια ζώα είναι πλέον αναπόφευκτη? Να φρενάρετε δυνατά και να κρατάτε το τιμόνι για να διατηρήσετε την κατεύθυνση της πορείας σας. Το 1. Ερώτηση 23. Προσεγγίζετε σε μία διασταύρωση που το οδόστρωμα είναι διαγραμμισμένο με βέλη και γραμμές που επιτρέπουν την πορεία μόνο ευθεία, ενώ εσείς θέλετε να στρίψετε δεξιά. Πώς πρέπει να συμπεριφερθείτε? Πηγαίνετε ευθεία, οδηγείτε ευθεία μπρος. Με συγχωρείτε, χωρίς τα γυαλιά δεν βλέπω καλά. Ερώτηση 24. Η οδήγηση σε βουνό είναι λιγότερο κουραστική? Όχι, ναι, όχι. Δεν είναι λιγότερο κουραστική. Ερώτηση 25. Η αρνητική επίδραση των ερεμιστικών και καταπραϊντικών φαρμάκων αυξάνεται με τη χρήση αλκοόλ? Ναι, και μάλιστα πολλαπλασιάζεται. Ερώτηση 26. Κάθε φορά που προσπερνάτε κάποιο όχημα τη νύχτα και επιτρέπετε να ανάψετε τα φώτα πορείας, αυτό το κάνετε όταν είστε στο ύψος του. Όχι λίγο πριν αριστερά ή όταν είστε αριστερά. Όταν είστε στο ύψος του. Δίπλα-δίπλα δηλαδή. Ερώτηση 27. Πώς συμπεριφέρεστε εάν ενώ οδηγείτε με αναμένατα μεγάλα φώτα πορείας, ξαφνικά παρουσιαστούν άγρια ζώα στο βάθος του πεδίου που φωτίζετε? Κορνάρετε και φρενάρετε. Αυτό είναι το σωστό. Ερώτηση 28. Ποια συνέπεια έχει κυρίως η μη λειτουργία του ανεμιστήρα? Το 1 το σωστό, υπερθέρμανση του κινητήρα. Ερώτηση 29. Η οικονομική οδήγηση επιτυγχάνεται 1, 2, 3 με τη σωστή πίεση των ελαστικών. Πώς μπορεί να μειωθεί, ερώτηση 30, η κατανάλωση καυσίμου? Με τη σωστή πίεση στα ελαστικά του αυτοκινήτου σας. Επέτυχε. Και είναι όλα σωστά. Όλα σωστά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας.